Φίλοι μου, και πάλι μαζί σε ένα ακόμα βίντεο. Εύκολες τηγανιτές μπανάνες θα φτιάξουμε σήμερα. Πάμε να τις δούμε. Τα υλικά μας είναι 3 μπανάνες κομμένες στη μέση, μία ξηρή μαγιά 8 γραμμάρια, μία κουταλιά της σούπα ζάχαρη, μία κούπα αλεύρι για όλες τις χρήσεις, μία κούπα έχουμε εδώ χλιαρό νερό και ηλιέλαιο για το τηγάνι. Με τη μαγιά στο χλιαρό νερό ρίχνουμε τη ζάχαρη, θα κάνουμε ένα πανεύκολο κουρκούτι. Σιγά σιγά το αλεύρι. Έχουμε βάλει το λάδι μας σε ένα μικρό κατσαρολάκι για να μην χρησιμοποιήσουμε πολύ στο τηγάνι και ρίχνουμε την μπανάνα στο κουρκούτι. Όπως είδατε είναι ένα πολύ πηχτό κουρκούτι, έτσι πρέπει να γίνει και θα τηγανίσουμε και πάμε για τηγάνισμα. Έτοιμη η πρώτη δόση. Έτοιμες, έχουμε σερβίρι με μέλι. Για να δούμε. Είναι υπέροχες, γρήγορες και εύκολες. Φτιάξτε τες, είναι κάτι διαφορετικό. Αυτά για σήμερα, την άλλη εβδομάδα πάλι μαζί. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας!